Πάλι εδώ. Κάναμε τη διακοπή και τέλος πάντων, μάλλον εγώ λιγόρισα γιατί μου είχε έρθει ένα βιντεάκι από χθες. Το οποίο βιντεάκι δεν είχα προλάβει να το δω κατά τη διάρκεια της εκπομπής, γιατί πήγαν όλα πάρα πολύ γρήγορα και υπήρχε έντονο άγχος κλπ. Να προλάβουμε πράγματα. Δεν το αφήνουμε όμως για αύριο ούτε αυτό, το βίντεο δηλαδή που μας ήρθε. Ιδιαίτερα τώρα που το είδα. Γιατί μου θυμίζει αντίστοιχες φωτογραφίες και βίντεο που είχα δει από μια περίεργη περίπτωση στη Θεσσαλονίκη. Δεν μου θυμίζει ακριβώς, είναι ακριβώς το ίδιο στην ουσία. Δηλαδή αυτός ο σχηματισμός και λοιπά είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα με αυτό που είχα δει από το βίντεο της Θεσσαλονίκης. Και βέβαια οφείλω να πω ότι δεν το αξιολόγησα στην αρχή σωστά, στη συνέχεια το ξέχασα και χάθηκα στο λαβύρινθο της εκπομπής με τις πάρα πολλές ειδήσεις και τα πάρα πολλά τηλεφωνήματα τα δικά σας και το άφησα λίγο στην άκρη. Κάναμε λοιπόν τη διακοπή για να το δω και να δούμε τι μέλη γενέστε με αυτό το θέμα. Νομίζω ότι καλό είναι να το παρουσιάσουμε και αυτό σήμερα, να φάμε λίγο χρόνο παραπάνω. Είναι πάρα πολύ καλό αυτό, γιατί εσείς μας υποχρεώνετε να αυξάνουμε το χρόνο της εκπομπής και όσο εμείς αυξάνουμε το χρόνο της εκπομπής, υποχρεωτικά πρέπει να παρουσιάζουμε θέματα και δικά σας θέματα. Γιατί όταν εσείς μας στέλνετε ένα βίντεο και μας λέτε αξιολογήστε το αν είναι σοβαρό ή δεν είναι, έτσι και εμείς τώρα το αξιολογούμε και δεν μπορούμε να τα αφήσουμε πιο πίσω. Είχαμε λοιπόν εχθές στο Χτυπά ένα περίεργο σχηματισμό φώτων, ακριβώς όπως κάποιοι μας είχαν δείξει από την Θεσσαλονίκη. Είδα το βίντεο, η ώρα ήταν περίπου 2-2.30 τη νύχτα που έγινε αυτό. Κάποιος από τους ακροατές βιντεοσκόπησε με το κινητό τηλέφωνο. Το έχουμε το βιντεάκι στην διάθεσή μας. Είναι 3-4 φώτα στην κορυφή του Χτυπά. Τα μεν αντικείμενα θα πει κάποιος. Δεν ξέρουμε τι είναι, γιατί σας είπαμε ότι εμείς δεν σκοπεύουμε να δούμε κάποια πράγματα από τη σκοπιά του ειδικού, γιατί δεν είμαστε ειδικοί σε καμία περίπτωση. Επειδή όμως υπάρχουν πράγματα τα οποία ταυτίζονται και καθώς είναι δύσκολο να δώσουμε εμείς ερμηνείες, υπήρχε μια αναστάτωση, γιατί το φαινόμενο αυτό έγινε ορατό και από τη Χαλκίδα, από όλες τις παράκτιες συνοικίες, αν μπορώ να το πω έτσι, δηλαδή από Μπαταριά για Μαρίνα, Λεωφόρο Αθηνών και τριγύρω, και έχουμε τηλεφωνήματα και από εκεί. Σας είπα, δεν γνωρίζω περί τίνος πρόκειται και ούτε μπορώ να δώσω εγώ ερμηνείες. Θα επιδιώξω όμως, θα παρουσιάσουμε το βίντεο μετά θα το δείτε και εσείς τόσο στο Σορόπουλος blog, δηλαδή στο Σορόπουλος WordPress.com και στο Evia 24 ώρες, στα δύο site δηλαδή που έχουμε τη δυνατότητα. Και εννοείται βέβαια ότι το βίντεο, επειδή εμείς δεν έχουμε κολλήματα κόμπλεξ και όλα τα σχετικά, ούτε έχουμε αυτή τη μανία της αποκλειστικότητας, όποιος συνάδελφος θέλει εννοείται ότι το παίρνει και το αναπαράγει, ακόμα και αν δεν αναφέρει την πηγή. Μας είναι αδιάφορα αυτά, γι' αυτό βλέπετε ότι και οι φωτογραφίες που βγάζουμε κλπ δεν είναι μαρκαρισμένες. Πιάσαμε εμείς, βρήκαμε εμείς στην Αμερική κλπ. Όχι, δεν είναι θέμα. Όποιος θέλει παίρνει και αναπαράγει, αρκεί να είναι για καλό, αλλά και για κακό να είναι, και κριτική δεχόμαστε και όλα τα σχετικά. Να κάνουμε λοιπόν τώρα μία μικρή διακοπή. Μείνετε εδώ συντονισμένοι. Είπαμε ότι το βίντεο θα το δείτε στη συνέχεια σε δύο site, soropoulos.wordpress.com και evia24ores.gr. Θα σας δώσουμε το βιντεάκι για να βγάλετε και εσείς τα συμπεράσματά σας. Και εμείς θα προσπαθήσουμε, εάν είναι ακόμη συντονισμένος, που πιστεύω θα είναι ο κύριος Παπαβασιλείου, να μας πει την άποψή του. Και αυτό γιατί είδα ότι είναι συγκεκριμένο και έχει να κάνει με ένα ακριβώς πανομοιότυπο περιστατικό με αυτό της Θεσσαλονίκης, φωτογραφία του οποίου έχουμε δημοσιεύσει ως φωτογραφία αρχείου σε ένα θέμα που έχουμε βάλει εμείς. Μουσική, και να προσπαθήσουμε να έχουμε την επικοινωνία. Βρήκαμε τον κύριο Παπαβασιλείου, με τον οποίο συζητάμε αυτά τα ζητήματα. Είναι στην άλλη άκρη της τηλεφωνικής γραμμής. Κύριε Παπαβασιλείου, νομίζω είστε ενημερωμένος για το συγκεκριμένο θέμα, έτσι δεν είναι? Ναι, βεβαίως, και ήρθε και επαφή μαζί τους. Ναι. Α, το είδατε κι εσείς? Και αισθάνθηκα και περίφημα. Να πω ότι έχουμε και ένα βιντεάκι το οποίο θα βγάλουμε σε δύο site σήμερα μετά το μεσημέρι. Ήταν κάποια 3-4 φώτα τα οποία ήταν πάνω στο Χτυπά, σε σχηματισμό κλπ. Μπορεί να είναι κάτι εκεί, δηλαδή τι να είναι εκεί νύχτα ώρα, ας πούμε, 2 η ώρα τα χαράματα. Θα σας πω, δεν είναι
σημαντικό, γιατί αυτό το φαινόμενο γινόταν από αρχαιοτά των χρόνων και γίνεται μέχρι σήμερα. Ο λόγος όμως που υπάρχει αυτή η προσέλευση είναι για την προστασία ημών με ύψιλον. Δεν έχει να κάνει τίποτα να φοβήσει τον κόσμο κτλ. Αυτό το ξαναλέω γιατί πραγματικά όπου έχουμε συζητήσει, σε συζητήσεις στρογγυλής τραπέζης, καταλαβαίνετε ότι φοβάται, επειδή ακριβώς δεν γνωρίζει. Δεν πρέπει να φοβάται τίποτα απολύτως. Δεν έχει τίποτα. Το 95% είναι διαστρικοί Έλληνες. Είναι κουβέντες και λέξεις που χρησιμοποιώ και ίσως ορισμένοι εξ αυτών των ακριωτών σας το ακούνε για πρώτη φορά. Όμως πρέπει κάποτε να βάλουμε το μαχαίρι πιο βαθιά και να καταλάβουμε ότι εμείς είμαστε πάση έχουμε και υποστηριχτά, να μην πω τίποτα άλλα θέματα, γιατί λίγο θα σε βάλω σε πιο βαθιά νερά. Ναι, απλά... είναι φαινόμενο σύνηθες. Δεν υπάρχει φόβος, δεν υπάρχει και είναι και μία αντιμετωπίσιμο από τον ανθρώπινο παράγοντα τον εδώ, διότι η τεχνική μας είναι υποδιεσφαίρα της τεχνικής των. Καλά, αυτό ναι, σίγουρα είναι κατανοητό. Θα μπορούσε να είναι κάτι άλλο στο χτύπα εχθές το βράδυ, να είναι κάποια ελικόπτερα, κάτι άλλο να γίνεται. Σε ό,τι αφορά το συμβάν αυτό που διαδραματίστηκε το βράδυ, εμείς από την οπτική γωνία το βλέπουμε και λόγω του ύψους που έχουν αυτά τα αντικείμενα θεωρούμε και βάζουμε οριοθέτηση το χτυπά. Μάλιστα. Μπορεί όμως να μην είναι στο χτυπά, να είναι πολύ μακριά, αλλά λόγω ύψους και λόγω της νυχτός να βλέπουμε αυτά που βλέπαμε. Μάλιστα. Πέρα όμως από αυτό δεν υπάρχει καμία ανησυχία. Μπορώ να εστιάσω όμως σε κάτι άλλο που το διαβάζω κατά κόρον, να το αναφέρω στο ευγενές ακροατήριο, επειδή και σε όλους τους Έλληνες που είναι και τόσο στην Ελλάδα όσο και στη γη. Μπορώ να το αναφέρω. Βεβαίως. Λοιπόν, διαβάζω κατά κόρον από ανθρώπους οι οποίοι είναι καλλιεργημένοι σε εισαγωγικά καθηγητές ή δασκάλοι σε σχολεία ή ακόμα αν θέλετε στην ηγεσία που έχουμε σήμερα, οι οποίοι απαξιούν πλήρως τους Έλληνες και όχι μόνον καθ' υπόδειξη των ξένων ναι, συμφωνούμε στοιχείων που καθ' υπόδειξή τους λένε ότι εμείς οι Έλληνες, οι τωρινοί, οι σημερινοί Έλληνες δεν είμαστε ίδιοι και φάμιλοι των αρχαίων Ελλήνων οι οποίοι είχαν φτιάξει, είχαν δείξει κτλ. Και γνωρίζουμε την ιστορία τους. Σε εισαγωγικά, γι' αυτό δεν τη γνωρίζουμε την ιστορία τους. Τέλος πάντων. Αυτό όμως εμένα με βρίσκει πλήρως αντίθετο. Πλήρως αντίθετο με βρίσκει σε όλους αυτούς οι οποίοι κάνουν αυτή τη σκευωρία και είναι κατά ημών των Ελλήνων. Δεν το δέχομαι και θα σας πω τους λόγους. Βεβαίως. Μπορώ να αναφέρω? Βεβαίως μπορείτε. Έχουμε χρόνο. Λοιπόν, καταρχάς θα πιαστούμε από τη λέξη Έλλην. Θα αναλύσουμε τη λέξη του Ελληνός. Σε πόσα κομμάτια διαιρεί και αναφέρω. Η λέξη Έλλην διαιρείται ως εξής. Οι πρώτοι από τους Έλληνες είναι οι καθαροί Έλληνες, είναι οι Έλληνες ιδεολόγοι, είναι αυτοί που ζουν για τον ελληνισμό, ζουν για την πατρίδα τους, ζουν για τη γη. Έλληνες. Αυτοί οι οποίοι είναι και δημιουργικοί. Από την άλλη, παράλληλα, μια άλλη υποδιέρεση είναι οι Ανθέλληνες. Είναι αυτοί που τους ξέρουμε πολύ καλά, το λέει και η λέξη, δεν χρειάζεται να τα εξηγήσω. Μετά χωρίστε στους Μισέλληνες και τέλος χωρίστε στους εφιάλτες προδότες. Μάλιστα. Ο εφιάλτης είναι προδότης. Άρα λοιπόν, αν το αναγάγουμε τώρα επί της 100, έχουμε το εξής και λέμε ότι το 25% είναι οι πραγματικοί Έλληνες, το άλλο 25% είναι οι Ανθέλληνες, το άλλο το 25% είναι οι Εφέλληνες και βεβαίως οι εφιάλτες προδότες, άλλο 25%. Ισομερός δηλαδή. Άρα αυτά τα οποία ακούω και διαβάζω είναι λογικό να τα ακούω, διότι λένε διαστομάτων 75%. Είμαι πάρα πολύ σαφής και ξέρω πολύ καλά τι λέγω. Και εμείς λοιπόν 25% καλούμεθα να αντιμετωπίσουμε το 75%. Βεβαίως, εγώ όμως δεν φοβάμαι προσωπικά, διότι πάντοτε οι Έλληνες σε κρίσιμες μάχες ποτέ δεν είναι πολλοί.
πάντα σου οι λίγοι κερδίζανε. Οπουδήποτε. Έτσι. Ιστορικά να δείξετε, να τρέξετε πίσω, θα το δείτε, θα το διαπιστώσετε. Δεν είναι λίγο, τα λέω λίγο έτσι έντονα, αλλά έτσι είναι και η φορά της φωνής μου. Όχι, δεν πειράζει. Αλλά έχω και νεύρο μέσα μου, δεν είναι, ξέρω εγώ, ψόχτες, έχω και νεύρο μέσα μου. Πέρα από αυτό όμως, έχω και νεύρο και γνώσεις. Πέρα από αυτό. Το 25% καλείται λοιπόν να αντιμετωπίσει το 75%. Και βεβαίως το 75% λέει αυτά που λέει. Αυτά όμως είχαν ξαναγίνει στο παρελθόν. Και είχαν ξαναγίνει σε πιο μεγάλο βαθμό αν θέλετε. Ήταν της αυτοκρατορίας της Θεοδώρα, επί Βυζαντίου, η οποία δεν ήταν και τόσο πολύ καλά σώαστας φράσης, είχε κατορθώσει αυτοί οι άνθρωποι, είχαν ακυρώσει το αλφάβητο, είχαν ακυρώσει κτλ. Με πιο δίκαια, να ολοκληρώσω αυτό με τη Θεοδώρα, έφτασαν σε σημείο 1000 χρόνια να μην λέγεται η λέξη Έλλην. Ήταν την ηθρά του. Αν ήμασταν οι δύο φίλοι μεταξύ μας τώρα εμείς, εκεί στο πάνελ του σταθμού και αναφερόταν κάποιος ότι αυτός είναι Έλληνας, είχα το δικαίωμα από το νόμο να τον σκοτώσω και δεν πηγαίνανε καθαναθώνομουν στο δικαστήριο. Το καταλάβατε. Το κατάλαβα. Συνεπώς ήταν και χειρότερα πράγματα. Εμείς λοιπόν τώρα καλούμεθα το 25% να αποδείξουμε τα αυταπόδεικτα. Αλλά εγώ δεν φοβάμαι καθόλου, διότι πάντα οι Έλληνες κερδίζανε σε βάθος χρόνου με λίγους. Ποτέ δεν ήμασταν πολλοί. Και το σύστημα το σημερινό που υφιστάμεθα σήμερα, αυτούς φοβάται. Τα ερπετά αυτούς τους λίγους Έλληνες φοβούν. Τους λίγους Έλληνες αυτοί οι οποίοι είναι στα νησιά Φόκλαντ, αυτούς φοβάται το σύστημα. Που πήγανε εκεί οι Εγγλέζοι τότε με τον πόλεμο, το θυμόσαστε? Βεβαίως. Απλά θέλω να... Του πήγανε κάτω, πήγανε για ποιον λίγοι πήγανε? Για τους άλλους που δεν έκαναν τίποτα απολύτως, γιατί είναι υπό την κυριαρχία των Εγγλέζων. Πήγανε εκεί για να δουν τους Έλληνες, και οι Έλληνες, τα νησιά αυτά κατοικούνται από Έλληνες οι οποίοι είναι δαχτυλοδεικτούμενοι, είναι φοβερά επιστήμονες. Και δεν θέλω να λύσω, το έχω γράψει και λίγο στο Facebook, το έχω γράψει, έχω κάνει μια ανάλυση εκεί. Όμως θα πω το εξής. Τι συνέβη τότε? Συνέβη το εξής. Οι Έλληνες εκεί εξυφάνισαν τα νησιά που ήταν και κατοικούσαν. Τα εξυφάνισαν. Έγινε θάλασσα. Οι Εγγλέζοι επί μήνες ψάχναν να βρουν τα νησιά αυτά που βρίσκονται. Ενώ έχουν το GPS, το ξέρετε που είναι και η δουλειά μου αυτή, και μπορούσε κάλλιστα με το στίγμα να το βρούμε ακριβώς. Τα GPS δεν χάνουν πολύ, μην νομίζετε. Ναι. Είναι θέμα εκατοστών. Μπορούσαν να βρουν τα νησιά και δεν μπορούσαν να κάνουν τίποτα. Τις δε πλάκες που πάθανε στα νησιά Φόκλαντ, οι Εγγλέζοι με τα αεροπλανοφόρα και με τα πλοία υποστηρίξεως, το τι πάθανε, τι να σας πω τώρα. Δεν θα σας πω γιατί θα λέγω σε φανταστικά πράγματα που δεν μπορώ να τα πω στον αέρα. Όμως αυτό εμένα με ενοχλεί και κλείνω με αυτό και θέλω να μου κάνετε τις ερωτήσεις που είπες. Κλείνω με ότι όλοι απαξιούν τους Έλληνες. Και θέλω να αναφέρω σε αυτούς τον κόσμο που μας ακούει τώρα, να μην μασάει τέτοιο κουτόχορτο. Εμείς οι Έλληνες δεν τρώγαμε ποτέ κουτόχορτο. Οι άλλοι θέλουν να μας ταΐζουν ό,τι θέλουν. Εγώ ταξίδι στο Ατού, ακρίδες μου δώσαν να φάω στην Κίνα. Δεν έφαγα, εγώ με Γιουνάν, λέω, είμαι Έλλην. Θα φάω αυτό που πρέπει να φάω. Όχι αυτό που θέλετε εσείς. Θα πιω αυτό που θέλω εγώ, όχι αυτό που θέλετε να μου δώσετε εσείς. Να προσθέσω... Συγγνώμη για τον τόνο της φωνής μου. Βεβαίως δεν προσθέτω. Ο τόνος είναι μια χαρά. Θέλω να προσθέσω κάτι σε αυτό που είπατε, ότι και σε αυτό έχω έτσι μία μικρή μελέτη. Οι αναλύσεις DNA δείχνουν ότι από την αρχαιότητα μέχρι σήμερα, και έχουν παρουσιαστεί έρευνες, μία μάλιστα παρουσιάστηκε και το Σαββατοκύριακο στο Voice News, ότι δεν υπάρχει διαφορά μεταξύ του DNA των αρχαίων Ελλήνων και των νεοελλήνων. Οι διαφορές είναι τόσο απειροελάχιστες που σημαίνει ότι δεν έχει αλλάξει κάτι. Αυτό τουλάχιστον το βλέπω, το διαβάζω, το έχω διαπιστώσει. Και έρχεται ενισχυτικά στο προηγούμενο ζήτημα. Να γυρίσουμε όμως τώρα στο χθεσινοβραδινό και να ρωτήσω, πρέπει να περιμένουμε συχνά τέτοια πράγματα? Θα είναι πολύ συχνότερα τώρα που η Ελλάδα βαδίζει στο χείλος του γκρεμού, ας πούμε? Γιατί τώρα είμαστε μεταξύ επιβιώνουμε και δεν επιβιώνουμε. Ναι, πράγματι έτσι είναι. Έτσι είναι, έτσι φαίνεται. Ή μάλλον θα στο πω αλλιώς. Μια φορά λέμε, δεν πρέπει να λέμε και κάποια αλήθεια. Έτσι θέλουν οι υπόλοιποι να κάνουν ότι είναι έτσι. Ενώ δεν είναι έτσι. Ξέρουν πολύ καλά ότι αυτά τα ερπετά είναι τα τελευταία τους στοιχεία δραστηριότητας επί της γης. Και βεβαίως οι πολέμοι των ερπετών αυτών πάντα ήταν οι Έλληνες.
Όχι οι άνθρωποι της γης, αλλά οι Έλληνες επί της γης. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε. Εγώ το Και κατάλαβα. δεν θέλω να το αναλύσω. Ναι, όχι, δεν θα το αναλύσουμε. Είπατε κάτι, ναι, όποιος το ερμηνεύει. Δεν φοβούνται τα ερπετά, οι ερπετόμορφους λέμε αυτούς που έχουν την ικανότητα να μεταλλάσσουν αυτό που φαίνεται σε αυτό που δεν είναι. Μας βάλετε στα βαθιά τώρα. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, αυτά τα ερπετά λοιπόν, εμάς τους Έλληνες φοβούνται. Και φοβούνται αυτούς τους λίγους. Δεν φοβούνται τους πολλούς. Επειδή είναι απλά όχλος. Επομένως λοιπόν, αυτά τα αντικείμενα, τα υπτάμενα, τα οποία είδαμε και χθες και μου άρεσαν πάρα πολύ, εγώ ικανοποιήθηκα πάρα πολύ και ήταν και 2 η ώρα, 2,5 ώρα που ήταν. 2-2,5 ναι, μας είπαν. Είχαν πολλές μαρτυρίες. Χαίρομαι που είναι κοντά μας, γιατί ξέρω πολύ καλά είναι για μας. Και τα ερπετά ξέρουν ότι είναι για τους Έλληνες. Και τα ερπετά ξέρουν ότι κατά αυτόν, κατά ημών ήττα. Τα ξέρουν πολύ καλά. Άσχετα αν λένε οτιδήποτε άλλο και αν θέλουν να προπαγανδίζουν οτιδήποτε. Όχι. Εμείς δεν χάσαμε το πόχτο. Εμείς οι Έλληνες είμαστε Έλληνες και βεβαίως αυτά είναι για μας. Και εμείς είμαστε περήφανοι. Δηλαδή έχουν στείλει τα λεωφορεία, να σας το πω έτσι, αν υποτεθεί και προκύψει κάτι να μας πάρουν και να φύγουν. Μάλιστα. Πιο απλά δεν μπορώ να το πω. Μένουμε εδώ. Μέχρι εδώ. Το περιστατικό να πούμε ότι έχει καταγραφεί. Έχουμε το βίντεο στη διάθεσή μας, το οποίο θα ανέβει σε 2 site. Στο Σορόπουλος Blog και στο EVA 24 ώρες μέχρι το μεσημέρι. Οπότε θα έχουν τη δυνατότητα και οι φίλοι μας που μας ακούνε να έχουν πλέον και το οπτικό υλικό. Εμείς να σας ευχαριστήσουμε πάρα πολύ για την κουβέντα και εδώ θα είμαστε. Ό,τι προκύπτει θα το λέμε. Και εγώ καλημερίζω εσάς, μπήκα λίγο βιαστικά μέσα και λίγο νευριαζόμενος κατά έναν τρόπο, σε εισαγωγικά αυτό όλα. Καλημερίζω εσάς όλο το πάνελ, μπράβο σας, μπράβο σας. Είναι κάτι που δεν γίνεται πουθενά, ούτε σε μεγάλα κανάλια. Και μόλις πας να μιλήσεις κάτι, σε θυμώνουν. Κάποτε πήγαινα κάτω και για τους λόγους αυτούς είχα φύγει πολλές φορές. Δεν μίλησα. Γιατί δεν ήθελα να μου υποδεικνύουν τι πρέπει να πω. Εν πάση περιπτώσει μου έχετε δώσει ένα βήμα τώρα, μία φωνή η οποία ακούγεται σε όλη τη γη. Εγώ λοιπόν τη σειρά μου καλημερίζω όλους τους Έλληνες σε όλη τη γη, τους προτρέπω και τους προσκαλώ να ασχοληθούν με την αρχαία γραμματεία ελληνική. Είναι μέσα μας αυτό, είναι μέσα στο DNA μας. Και όχι μόνο, καλημερίζω και όλους τους Χαλκιδείς και όλους τους Έλληνες Απανταχού. Καλημέρα σε όλους σας, καλή ημέρα, καλό υπόλοιπο. Ευχαριστούμε πολύ, καλή σας μέρα.